Acum o să vedem pe Sfântul Paisie. Το οποίο και αυτό το έκανε το Ινστιτούτο του Αγίου Μάξιμος ο Γρικός. Είναι το πρώτο μέρος Un trailer din που είναι filmul 9 acesta επεισόδια. care i-a găduit din nou episoade în această parte. Εδώ βρίσκεται και ο σαμιογράφος του έργου, ο κ. Γεώργιο Τσάκας. Făcutul Institutul Sfântul Maxim Gregor. Στην Ελλάδα υπήρχε στιγμή και γινόταν που έβλεπα την ίδια στιγμή μέχρι και 3 εκατομμύρια. În Grecia, în alte Sfinte Părinte, au fost filme care îl urmăreau în același timp și 3 milioane de oameni. Georgios Tsakos, vă mulțumim că ați venit în studioul TVR Iași. Prezența dumneavoastră la Iași este legată de lansarea unui film despre Sfântul Paisie, iar acest film s-a lansat în contextul festivalului Quo Vadis. O să vă întreb despre ideea acestui festival de film creștin care se întâmplă la Iași și în acest context o să vă întreb cum vi se par trăirile spirituale odată ajuns aici la noi în capitala Moldovei. Καταρχάς να σας ευχαριστήσω που με καλέσετε σήμερα εδώ στο σταθμό σας. Είναι τιμή μου. Και να σας πω πόσο χαρούμενος είμαι που είμαι στην πόλη σας, γιατί όπως ξέρετε το Ιάσιο είναι στενά συνδεδεμένο με την ελληνική ιστορία. Ήταν μια πραγματική εμπειρία ζωής για μένα, γιατί βρήκα τόσο ζεστούς ανθρώπους, με εντυπωσίασαν τα μοναστήρια που επισκεφτήκαμε μαζί με τον Γέροντα Εφραίμ και τον Μητροπολίτη Θεοφάνη. Βρήκαμε τόση φιλοξενία και τόση αγάπη που πραγματικά δεν θα την ξεχάσω ποτέ. Και είδα ότι υπάρχει τόσο μεγάλη πνευματική κίνηση σε αυτή την πόλη που χάρηκα ιδιαίτερα. Όσο για το φεστιβάλ, θεωρώ ότι είναι μια εξαιρετική ιδέα και θα ήταν πολύ καλό να το είχαμε κι εμείς κάποια στιγμή, κάτι παρόμοιο εννοώ. Ați mai auzit de festivaluri similare în altă parte? Ναι, είχα πάει στη Ρωσία κάποια στιγμή. Είναι ένα φεστιβάλ εκεί που ονομάζεται Φωτοβόλος Άγγελος και υπάρχουν επίσης ταινίες πνευματικές από όλο τον κόσμο. Θα ήμουν πολύ χαρούμενος αν καταφέραμε να κάνουμε κάτι παρόμοιο στην Κύπρο ή στην Ελλάδα. Eu realizând niște eseuri cinematografice cu oameni care pictează biserici, ei mi-au mărturisit că nu este suficient doar să desenezi sfinți pe pereți, ci activitatea lor merge paralel cu un fel de smerenie, cu post, cu rugăciuni. Cum e pentru un scenarist atunci când abordează un subiect din ăsta, când lucrează la o poveste de felul ăsta? Ναι, να πω καταρχάς ότι είμαι σεναριογράφος της σειράς, αλλά βεβαίως είχα πάρει μέρος σε όλη τη διαδικασία των γυρισμάτων. Έτσι λοιπόν, εννοείται ότι πρέπει να έχεις μια πνευματική κατάρτιση. Δηλαδή, αν μιλήσω προσωπικά για μένα, νομίζω ότι ένας σεναριογράφος δεν μπορεί να ανοίξει ένα βιβλίο και να πει κάνω το τοπίο του Αγίου Παϊσίου, το τοπίο του Γέροντα Κλεόπα ή κάποιο άλλο. Εγώ είχα την ευλογία να ζήσω κοντά σε έναν Άγιο άνθρωπο, τον Γέροντα Γαβριήλ στην Κύπρο, ο οποίος ήταν ο πνευματικός μου και ζήσα μαζί του 20 χρόνια. Αυτά τα βιώματα λοιπόν που είχα εκεί, σαφώς και έχουν μεταφερθεί στη σειρά και με βοήθησαν. Δεν θα μπορούσα να το κάνω χωρίς αυτό και χωρίς βέβαια την ευχή του Γέροντα Εφραίμ, του ηγουμένου του Ιεράς Μονής Βατοπεδίου, που φρόντισε για όλα. Până a vorbit despre povestea Sfântului Paisie, o să vă întreb pe dumneavoastră când ați auzit pentru prima oară în general despre Sfântul Paisie și care e calea prin care ați ajuns aici. Εντάξει, η αγάπη μας για τον Άγιο Παΐσιο και η αγάπη όλου του ελληνικού λαού, αλλά και αντιλαμβάνομαι όλου του ορθόδοξου κόσμου. Είχα αυτή τη σκέψη λοιπόν, αλλά ζώντας στην Κύπρο, που είναι μια μικρή τηλεοπτική αγορά, φαινόταν αδύνατο ότι μπορούσε να γίνει αυτό, γιατί είναι μια μεγάλη παραγωγή και ακριβή. Όταν είπα αυτή την ιδέα που είχα στον Γέροντα Εφραίμ, αμέσως την αγκάλιασε,
Μου είπε Γιώργο, θα προχωρήσουμε, θα την κάνουμε. Και επειδή ο Γέροντας δημιούργησε το Ινστιτούτο Άγιος Μάξιμος Γρεκός, το οποίο προωθεί πολιτιστικά, πνευματικά θέματα, έτσι έγινε ο παραγωγός μας στο Ινστιτούτο. Και αυτός ήταν ο τρόπος που μπορέσαμε να δημιουργήσουμε αυτή τη σειρά. Pe mine mă interesează foarte mult trăirile dumneavoastră personale în raport cu filmul ăsta și tot din cadrul festivalului cu Evadis a fost întâlnirea cu Jonathan Jackson, de unde am decupat eu un gând pe care o să mi-l păstrez. Gândul suna cam în felul ăsta: de la început oferim ce avem, iar mai apoi oferim din ce devenim. Cum se transformă un om astfel încât să prindă valoare creativă ca să poată oferi și altora din ceea ce crește el? Σαφώς το ότι ασχοληθήκαμε τώρα είναι ο 5ος χρόνος που ασχολούμαι με τη σειρά για να τελειώσουμε τον πρώτο κύκλο και τον δεύτερο. Νομίζω με ωφέλεσε πνευματικά. Ήταν ένα σχολείο πνευματικό η όλη διαδικασία. Τότε είμαστε σε επαφή με τον λόγο του Αγίου Παϊσίου, αλλά και στις μεταξύ μας σχέσεις. Βρεθήκαμε πολλές φορές. Ξέρετε πώς είναι τώρα τα γυρίσματα και μια παραγωγή τόσο μεγάλη. Πάντα στην προσευχή μας ήταν ο Άγιος. Πάντα μας βοηθούσε στις δύσκολες στιγμές, σε πάρα πολλές περιπτώσεις. Να σας πω ένα παράδειγμα για να καταλάβετε. Όταν κάναμε τον πρώτο κύκλο της σειράς, ήταν το 2020, τον Αύγουστο του 2020. Εκεί λοιπόν στην Ελλάδα ήρθε το δεύτερο κύμα του κορονοϊού. Η εταιρεία που ανέλαβε την εκτέλεση παραγωγής μου είπε: Γιώργο, σταματάμε, δεν υπάρχει περίπτωση, διότι υπήρχε ένας νόμος στην Ελλάδα που έλεγε ότι αν ένα κρούσμα έχουμε μέσα στην ομάδα, κλείνει και ξαναρχόμαστε σε 15 μέρες. Αυτό καταλαβαίνετε ότι θα ήταν καταστροφικό για τη σειρά. Εγώ όμως, επειδή είχα αναλάβει την ευθύνη και της όλης παραγωγής και ήμουν υπόλογος και απέναντι στον Γέροντα και στους πατέρες και ήδη είχαν ξοδευτεί πάρα πολλά λεφτά, πήρα την ευχή του Γέροντα και του λέω: Γέροντα, πρέπει να συνεχίσουμε. Και μου λέει: έχετε την ευχή μου, συνεχίστε, μην φοβάστε. Και έτσι ξεκινήσαμε μέσα στον κορονοϊό να κάνουμε εμείς γυρίσματα. Ίσως ήμασταν και η μόνη σειρά στην Ελλάδα τότε που τόλμησε να κάνει γυρίσματα. Λοιπόν, ήμασταν 50 άτομα μέσα στο συνεργείο, πέρασαν 85 ηθοποιοί και 1.300 βοηθητικοί ηθοποιοί και ποτέ δεν είχαμε ούτε ένα κρούσμα. Φεύγοντας από κάθε επαρχία που ήμασταν, γιατί πήγαμε σε πολλά μέρη της Ελλάδας, πίσω μας έκλεινε αυτός ο νομός, απαγορεύονταν τα πάντα. Τελειώναμε, έκλεινε ο επόμενος. Τελειώναμε, φεύγαμε. Μέχρι που πήγαμε στο αεροδρόμιο για να επιστρέψουμε στην Κύπρο και την τελευταία μέρα έκλεισε και το αεροδρόμιο. Ήταν η τελευταία πτήση που φεύγαμε για Κύπρο, εμείς που ήμασταν από Κύπρο. Ήταν μαζί μας σε κάθε δύσκολη στιγμή ο Άγιος. Atunci când se lucrează la un film de ficțiune, scenaristul are libertatea de a compune el, de a mai completa el niște povești, chiar dacă are un film prestabilit. Cât v-ați permis să improvizați în povestea asta? Câte scene ați adăugat dumneavoastră dincolo de viața Sfântului Paisie? Poate pentru întregirea filmului. Și care ar fi ele? Ναι. Οι Άγιοι Πατέρες λένε ότι για να μιλήσεις για ένα Άγιο πρέπει να είσαι Άγιος. Εγώ Άγιος δεν είμαι. Το τόλμησα γιατί είχα την ευχή από τον Γέροντα Εφραίμ. Είναι αλήθεια ότι υπήρξε μυθοπλασία, ειδικά στα πρώτα επεισόδια, όπου οι μόνες πληροφορίες που είχα ήταν ότι ο Άγιος γεννήθηκε στις 25 του Ιουλίου, στις 7 Αυγούστου βαφτίστηκε και στις 14 Αυγούστου έφυγε από το χωριό του με την ανταλλαγή πληθυσμών που έγινε μεταξύ Τουρκίας και Ελλάδος μετά τη Συμφωνία της Λοζάνης. Άρα δεν είχα κάποιο άλλο στοιχείο και έπρεπε εκεί να γίνει μυθοπλασία. Εκεί με βοήθησε λοιπόν αυτό που σας είπα προηγουμένως, η σχέση μου με τον Γέροντα Γαβρίλ και όλα αυτά τα χρόνια που ήμουνα κοντά και στη Μονή του Παιδίου και στον Γέροντα Εφραίμ, όλες οι εμπειρίες που είχα με τους πατέρες. Έπρεπε λοιπόν να δημιουργήσω και την οικογένειά του μέσα στο κλίμα αυτό που ήξερα ότι στην Καππαδοκία, στο χωριό του Αγίου Σταφάρασα, ήταν χριστοκεντρική η οικογένεια. Ο Χριστός ήταν πάντα στο κέντρο. Ήξερα πώς προσευχόντουσαν, πώς έκαναν οτιδήποτε παίρνοντας την ευχή του πνευματικού τους πατέρα, που ήταν ο Άγιος Αρσένιος, ο μετέπειτα Άγιος Αρσένιος. Και ο πατέρας Αρσένιος κατάφερε εκεί, το ήξερα αυτό, να κρατήσει αυτά τα 6 χωριά μέσα στα βάθη της Τουρκίας, και ελληνικά και χριστιανικά, γιατί ο Θεός του έδωσε μια μεγάλη χάρη και τα θαύματα που επιτελούσε για όλο τον κόσμο, και Έλληνες και Τούρκους, ήταν κάτι που σήμερα φαίνεται απίστευτο. Τους κράτησε λοιπόν ο Γέροντας και επειδή το ήξερα αυτό,
έχτισα, νομίζω ήρθε κοντά, θα δείτε και το πρώτο επεισόδιο πώς θα είναι, και ήξερα ότι θα αγγίξει επίσης τους Έλληνες το θέμα της προσφυγιάς. Γιατί ξεριζώνονταν εκείνη τη στιγμή η οικογένεια του Αγίου και όλοι οι χωριανοί του από τόπους που ήταν αιώνες ελληνικοί και έφευγαν. Όλο αυτό οι Έλληνες το έζησαν το 1922 και είναι μέσα στη ψυχή τους. Δηλαδή οι παππούδες τους που έφυγαν από εκεί, όλοι έχουν κάποιο συγγενή που ήταν πρόσφυγας, ακούγαν τις ιστορίες, ήξεραν όλο αυτό. Και έτσι έχουμε τον Άγιο να ξεκινά από 15 ημερών, να τον έχουμε πρόσφυγα, κυνηγημένο, να φτάνει στην Ελλάδα, να βρίσκει και άλλες δυσκολίες. Όλα αυτά έπρεπε λοιπόν να χτιστούν και όντως χρησιμοποίησα μυθοπλασία, αλλά δεν ήταν πνευματικό εκεί το θέμα. Μετά είχα πληροφορίες αρκετές, βρήκα ανθρώπους που το γνώρισαν. Για παράδειγμα, ο Γέροντας Εφραίμ τον γνώριζε, τον ήξερε, πήρα πολλές πληροφορίες. Βρήκα συγγενείς του, οι οποίοι είναι εν ζωή. Και έτσι και ανθρώπους που έζησαν στην Κόνιτσα, στο χωριό που μεγάλωσε. Και έτσι είχα αρκετές πληροφορίες και τα βιβλία που υπήρχαν και οι αδερφές μοναχές σε μια γυναικεία μονή στη Σουρωτή στην Ελλάδα, που είναι και ο τάφος του, όπου μου έδωσαν πάρα πολλές πληροφορίες. Και έτσι μπόρεσα σιγά σιγά, με τη βοήθεια του Θεού και ελπίζω ότι παρέλειψα να με συγχωρέσει ο Άγιος, να χτιστεί αυτός ο βίος του Αγίου. Ați făcut și cu echipa de filmare o prospecție prin locurile unde urmează să se întâmple aceste filmări sau doar dumneavoastră ați fost suficient de încărcat ca să fiți convingător? Și dacă s-au filmat scenele chiar în locurile adevărate sau au fost în platouri de filmare? Όχι, ήταν σε τόπους κατά 90% όπου έζησε ο Άγιος. Και στο Άγιο Όρος γυρίσαμε. Ναι, ήταν πολύ σημαντικό αυτό. Και στην Κόνιτσα που μεγάλωσε, για μήνες μείναμε εκεί. Και το μόνο που δεν μπορέσαμε να γυρίσουμε ήταν το χωριό του, το αρχικό, που ήταν στα Φάρασα στην Τουρκία. Και ο λόγος που δεν πήγαμε περισσότερο εκεί ήταν γιατί ήταν η εποχή, όπως σας είπα, του κορονοϊού, που αν πηγαίναμε και σε μια άλλη χώρα θα ήταν πολύ πιο δύσκολα τα πράγματα. Αλλά κατά 90% ήταν σε χώρους όπου ο Άγιος έζησε. Τώρα ακολουθήσαμε τα βήματα του. Din câte știu, în Grecia, filmul s-a bucurat de mult succes. Ce credeți că a contribuit la marele succes a acestui film? Povestea Sfântului sau impecabila realizare cinematografică? Pentru că eu sunt avantajată, am văzut secvențe din acest film și pot să spun că este totul făcut la superlativ, începând de la decoruri, actori, lumină, muzică, totul este într-un echilibru perfect. Este o mare bucurie cinematografică această proiecție pe care am văzut-o eu. Ναι. Ήξερα από την αρχή ότι αν καταφέραμε να περάσει στην τηλεόραση, γιατί υπήρχε και ο κίνδυνος να μην περάσει στην τηλεόραση. Οι άνθρωποι των σταθμών δεν πιστεύουν ότι ένα θρησκευτικό θέμα, ένας βίος ενός Αγίου θα κάνει τηλεθέαση. Εγώ πίστευα αντίθετα ότι θα κάνει μεγάλη τηλεθέαση. Αλλά έπρεπε κάποιος να με πιστέψει γι' αυτό. Πρέπει να σας πω ότι οι 4 πρώτοι σταθμοί το είχαν απορρίψει. Και έμενε ένας. Έκλεισα λοιπόν ραντεβού εκεί με τον διευθυντή. Είπα στον Άγιο, έλα μαζί μου, γιατί δεν γίνεται να μην βγει αυτό. Και είμαι και υπόλογος απέναντι στους πατέρες. Πήγα εκεί και πραγματικά ήταν σαν να ήταν ανοιχτές όλες οι πόρτες. Οι άνθρωποι είδαν αυτό το υλικό που τους πήρα, το δέχτηκαν, μου είπαν Γιώργο, το θέλουμε. Το πήρανε και βέβαια δεν πίστευαν ότι θα κάνουμε αυτή την τηλεθέαση. Εγώ τους είπα ότι θα κάνει πάνω από 30%. Αυτοί χαμογέλασαν, μου είπαν και 15% να κάνει, είμαστε ευχαριστημένοι. Και όμως το πρώτο επεισόδιο είχε γράψει 33-34% από ό,τι θυμούμαι της 100% και με πήραν έκπληκτοι. Όμως εγώ δεν εκπλάγηκα, γιατί ήξερα ότι ο Άγιος μας είχε ένα δώρο. Δηλαδή, ξέρετε ότι κάθε φορά που κάνουμε μια σειρά προσπαθούμε το πρώτο επεισόδιο να πάρουμε το κοινό, να το χτίσουμε σιγά-σιγά. Ενώ εγώ ήξερα ότι από την αρχή θα είχα ένα μεγάλο κοινό που θα ήθελε να δει τουλάχιστον το πρώτο επεισόδιο. Αν λοιπόν εμείς ήμασταν καλοί, αν κάναμε καλή δουλειά, που έτσι έπρεπε να κάνουμε και για την τιμή του Αγίου και δεν μπορούσαμε να μην κάνουμε μια καλή δουλειά, θα είχαμε και συνέχεια. Έλεγα, δεν υπάρχουν 3 εκατομμύρια Έλληνες από τα 10 που θα θέλουν να δουν τον Άγιο. Και έτσι έγινε. Ήταν 3-4 εκατομμύρια. Άρα ήξερα ότι ο Άγιος μας έχει έτοιμο ένα δώρο. Και αυτό το δώρο ήταν το πρώτο κοινό. Ακολούθησαν και άλλοι που μπήκαν και άκουσαν και είδα και έγινε αυτό που έγινε. Δόξα τω Θεώ. Din experiența mea sau din cunoștințele mele despre film,
Cel care scrie scenariul se oprește la faza de scriere, după aia cineva preia povestea lui și o face film. Dumneavoastră sunteți foarte implicat până la distribuire. Ce înseamnă acest film pentru dumneavoastră? Εντάξει, σίγουρα είναι ένα έργο ζωής. Βλέπω πώς ο Θεός μου οδήγησε σιγά σιγά μέσα από τα γραπτά μου να με φέρει σε αυτό το σημείο, να έχω την ευλογία, γιατί πρόκειται για μια μεγάλη ευλογία και πάντα θα νιώθω μικρός απέναντι σε αυτό. Έκανα ό,τι μπορούσα, γιατί να σας πω την αλήθεια, νιώθω ότι η αγιότητα δεν μπορεί να περιγραφεί με κανένα τρόπο. Εμείς θα δώσουμε έτσι κάποια λίγα, ας πούμε, από το τεράστιο πνευματικό μέγεθος του Αγίου Παϊσίου. Όμως, πιστεύω ότι αυτά τα λίγα θα ωφελέσουν πάρα πολύ τον κόσμο και αυτό το είδαμε και στην Ελλάδα και στην Κύπρο. Είναι ένας λόγος του Αγίου που θα βγει και θα συγκλονίσει το κοινό και η ιστορία του και οι δυσκολίες που πέρασε, γιατί, ξέρετε, δεν γεννήθηκε Άγιος, έτσι. Είχε μια πορεία. Λέει και ο τίτλος της σειράς μας είναι Άγιος Παΐσιος, από τα θάλασσα στον ουρανό. Δεν κατέβηκε από τον ουρανό, ανέβηκε στον ουρανό. Και ανέβηκε βιάζοντας τον εαυτό του, κάνοντας απίστευτες θυσίες για τον πλησίον και εγώ ήταν υπέρ του κόσμου και να σας πω κάτι που έλεγε χαρακτηριστικά, έλεγε μακάρι να μπορούσα να κόψω την καρδιά μου κομματάκια και να την μοιράσω σε όλο τον κόσμο. Και ο γέροντας κοιμήθηκε γιατί είχε αρρωστήσει με καρκίνο. Όμως τον ζήτησε από τον Θεό. Ήταν 2 οικογενειάρχες που είχαν πάει εκεί, με 4 παιδιά ο καθένας, και τον παρακαλούσαν να κάνει προσευχή. Αυτός προσευχήθηκε και του είπε: Θεέ μου, πάρ' το από αυτούς τους ανθρώπους και δώσ' το σε μένα. Και αν φωνάζω και αν τσιρίζω, εσύ να μην ακούς. Άσε με εκεί. Ο τρόπος που κοιμήθηκε και πώς αντιμετώπισε την αρρώστια του ήταν το επιστέγασμα της όλης διδασκαλίας του. Ήταν συγκλονιστικός, είναι συγκλονιστικός, είναι ζωντανός, κάνει θαύματα παντού. Και τώρα και πριν και θα κάνει για πάντα. Ξέρετε, η Άγιοι είναι η απόδειξη της ζωντανής παρουσίας του Χριστού στη ζωή μας. Οι Άγιοι της Εκκλησίας μας. Και έτσι θα είναι πάντοτε, ως το τέλος του κόσμου. Vă admir foarte mult felul de a vorbi despre lucrurile astea și mă întreb dacă neapărat trebuie să fii călugăr într-o mănăstire ca să poți să te mântuiești frumos sau poți fi mirean și faci lucrurile cu toată implicarea astfel încât să trăiești frumos credința. Ναι, το Ευαγγέλιο δεν είναι μόνο για τους μοναχούς, είναι και για μας και μπορούμε και μέσα στον κόσμο να αγωνιστούμε, ο καθένας εκεί που τον έθεσε ο Θεός να ζει, να εργάζεται, να δουλεύει και να κάνει πράξη το Ευαγγέλιο στη ζωή του. Και τότε, ξέρετε, αν καταφέρουμε σιγά σιγά να γίνουμε αυτό που έγιναν αυτοί οι Άγιοι, δηλαδή που έγιναν πρόσωπα εν Χριστώ, τα πρόσωπα επικοινωνούν. Εμείς γινόμαστε άτομα και τα άτομα είναι μόνα τους. Άρα ο Χριστός μας, η Εκκλησία μας, οι Άγιοι μας έρχονται και μας φωνάζουν να γίνουμε πρόσωπα. Πρόσωπα εν Χριστώ. Να σε βλέπω και να νιώθω ότι έχω απέναντι μου την εικόνα του Θεού, την εικόνα του Χριστού. Και τότε πώς δεν θα νοιάζουμε για σένα. Ή μπορώ να μαλώσω μαζί σου όταν έχω απέναντι μου την εικόνα του Χριστού. Αυτό μας λένε, αυτό μας διδάσκουν. Και να εύχεστε με όλο αυτό που κάναμε να μας μείνει και εμάς λίγο. Γιατί, όπως λένε οι πατέρες, τιμή του Αγίου, η μίμηση αυτού. O să vă rog să formulați așa pentru televiziune, pentru om neinițiat, în 3 propoziții, de ce ar trebui spectatorul să deschidă televizorul la ora la care este programat acest serial? Οπωσδήποτε νομίζω πρέπει να τη δει, γιατί είναι κάτι εντελώς διαφορετικό από αυτό που παίζει αυτή τη στιγμή, πιστεύω, και στη ρουμανική τηλεόραση. Δηλαδή διαφοροποιείται. Θα δει κάτι καινούριο, κάτι φρέσκο, κάτι άλλο, που δεν είναι από τα συνηθισμένα και σίγουρα νομίζω, αν κάποιος το δει με καλή προαίρεση, είτε πιστεύει είτε δεν πιστεύει, θα έχει και ενδιαφέρον για τους ανθρώπους που δεν πιστεύουν, θα ωφεληθεί πνευματικά και το λιγότερο θα προβληματιστεί. Mulțumim mult și Doamne ajută pe mai departe. Εγώ σας ευχαριστώ και πάλι, να είστε καλά και εύχομαι κάθε επιτυχία. Θα χαρώ πάρα πολύ, χαίρομαι πάρα πολύ που το μοιράζομαι με τους Ρουμάνους αδερφούς μας και θα χαρώ πάρα πολύ αν κάνει την ίδια επιτυχία και ακόμη μεγαλύτερη και εδώ.